Έχω ένα πτήρα που είναι που... Έχω ναι, το τούτο να μασάζ. ας μην τον να μαζί μου. Γιατί οι άλλοι δεν θα κάνουν έτσι δουλειά με τους άλλους αν πήρε. Στο νερό έβγαλε. Δεν άρχισε τίποτα. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ευλόγη ψυχή μου των Κύριων, Κύριο Θεός μου μεγαμή της φόρα. Εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια να νερίσουν αβαλόμενος προς των σημάτιων. Εκτείνων των ουρανών ως ιδέρυμος, στεγάζων εν είδα στα υπερό αυτού. Ότι της νεύει την επίβαση αυτού ο περιπατών επί περίγων ανέμων. Ο ποιόν τους αγγέλους αυτού πνεύματα και του λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα. Ο θεμελιών την γη επί την ασφάλειαν αυτής, που πληθήσεται εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσος των σημάτων των περιβόλων αυτού, ότι των ωραίων στήσονται ύδατα. Από επιθυμείς αιώσου σου φεύξονται, από χωρίς τον τύχη σου διάσου. Ανεβαίνουν συνόη και κατεβαίνουν στον τόπο σε αυτά. Όριον έτου παρεδέψονται ουδέ επιστρέψει καλύψα την γη. Ο εξαποστέρων πηγάς εν φάραξε ένα μέσο των ωραίων διαδεύσονται ύδατα. Ότι ούσι πάντων τα χειρία του αυγού προσδέχονται αιώνα κρίστη ξανακτών. Επ' αυτά τα παιδινά του ουρανού κατακοινώσει εκ μέσω των παιχτών δώσει συμφωνήν. Ότι ήσουν όρια και περιπερών αυτού των έργων σου φανταστήσει την γη. Το εξανατέλων χόρτων της κτίνεσαι και πλόιν τη δουλεία των ανθρώπων. Το εξαγαγινάρτων εκ της γης και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου. Που ηλαρίνο πρόσωπον ενελαίο και άλλους καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Όταν στήσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέδρη του Λιβάνου ας εφύτευσας. Και έντος έψης του ερωδίου η κατοικηγένη και αυτόν. Μόλι τα υψηλά της ελάφης και τα καταφυγή της λαγωής. Επίσης ερήμνης καιρούς ο ήλιος έγνωτη τη συναυτού. Έντους κότων και γένετον ήξεν αυτοί διαλεύσονται πάντα τα θηρία του βρυμού. Κύμνοι οριόμενοι του αρπάσει και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνήχθησαν και εις τας μάνδρας αυτών που τα στήσονται. Εξελεύσεται άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασίαν αυτού έως εσφαίρας. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας. Εκπληρώθη η γη της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ερπετά ον ουκ έστιν αριθμός ζώα μικρά μετά μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται δράκων, ούτως ον έπλασες εμπέζουν αυτή. Πάντα προς προσδοκώσει δούνε την τροφήν αυτών εις εύκαιρον τόντων σου αυτή συλλέξουσιν. Ανοίξαν τόσο την χείρα, τα σύμπαντα πληστήσονται Χριστότος, αποστρέψαντος το πρόσωπο παραχτίζονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψουσι και στο πουν αυτών επιστρέψουσιν. Εξαποστελείς το πνεύμα και εκτιθήσονται και ανακαινείς το πρόσωπο της γης. Ή το η δόξα Κυρίου στους αιώνας, εφρανθήσατε Κύριος, επί της έργης αυτού. Επιβλέπουν επί την γη και ποιόν αυτήν τρέμην ο αυτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσου το Κυρίον τη ζωή μου, ξελάσσου υπάρχω. Ειδην τι αυτό η διαλογή μου, εγώ δε εφρανθήσομαι επί το Κυρίο. Εκλείπει αναμαρτωλή από της γης και άνομοι, ώστε μη υπάρχειν αυτούς. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων. Ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού, έθου σκότος και αγένε τον ύξ. Όσα μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Η ελπίσιμο και δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δαμασκηνού του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστός Διακονίας, παντών του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της κόμης και ενορίας αυτής πάσης πόλεως χώρας και των πίσικοντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ πλέον των υπταμένων οδηπορούντων οσούντων καμλώντων εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ριστηνέ ημάς από πάσης θλίψεως,
οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Αμήν. Παναγίας αχράντου Παναγίας υπερευλογημένης εν Θεοτόκης δόξου, σώσον ημάς. δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσα τη ζωή ημών Χριστόν τον Θεό παραθόμεθα. Κύριε. Ότι πρέπει σύ πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την εικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, και κράξα προσε εις ακουσόν μου, εις ακουσόν μου, Κύριε. Κύριε, και κράξα προσε εις ακουσόν μου, πρόσχες της πόνης εις δεήσεών μου, εν το και κραγένε με προσε εις ακουσόν μου, Κύριε. Κατευθυνθεί το η προσευχή μου ως τιμίαμα ενώπιον σου. Έπαρσης των χειρών μου θυσία εσπερίνη, εις άκουσον μου, Κύριε. Αν νομείς παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, εις υποστήσετε ότι πάραση ο ηλασμός εσύ. Σήμερον ή της νοερής τρώνης επαναπαυόμενος Θεός, τρόνων Αγίων επί γης, αυτό προετοίμασεν, ως στερεώσας εν σοφία τους ουρανούς, ουρανών εν ψυχών, εν φιλανθρωπία κατεσκεύασεν, εξακάρπου ρίζης, φυτών ζωηφόρων, ευλάστησεν ημίν τη μητέρα αυτού, ο των θαυμασίων Θεός και των ανελπίστων ελπίς, Κύριε δόξα Σοι. Ένα και το όνομα τόσο υπέμενα σε, Κύριε, υπέμεινε η ψυχή μου, εις τον λόγο σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί τον Κύριο. Αυτή η μέρα Κυρίου αγαλιάς ελαή, ιδού γάρ του φωτός των νυμφών, και η βίβλος του λόγου της ζωής, εγαστρός προσελήλυθε, και η κατάνατολα σπήλη αποκρίθησα, προσμένη την είσοδον του ιερέως του μεγάλου, μόνοι και μόνον εισάγουσα Χριστόν εις την οικουμένη, προς σωτηρία των ψυχών ημών. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας ελπισάτων Ισραήλ, επί τον Κύριον. Ή και θειοβουλήματι περηφανιστήρα γυναίκες ευλάστησαν, αλλά πάντων η Μαρία των γεννηθέντων Θεοπρεπώς υπερέλαμψεν, ότι και εξαγώνου παραδόξος τεχτήσα μήτρος, έτεκεν εν σαρκή των απάντων Θεών, υπερφύσιν εξ ασπόρου γαστρός, η μόνη πύλη του μονογένους Υιού του Θεού, ειν διελθόν και κλεισμένην διεφύλαξεν, και πάντα σοφός οικονομήσας, ως είδεν αυτός πάση της ανθρώπης, σωτηρίαν απειργάσατο, ότι παρά τον Το Κύριο Κύριο του. το έλεος αυτού εφήμας, η αλήθεια του κυριωμένη στον αιώνα. Σήμερον στηρώτη και πύλε ανοίγονται και πύλη παρθενική θεία προέρχεται. Σήμερον καρπογόνην η χάρις απάρχεται, επανίζουσα τον κόσμο Θεού, μητέρα διήστα επίγεια, της ουρανής συνάπτεται η σωτηρία των ψυχών ημών. Εννοείται τον Κύριο πάντα τα εσμεπενέσα του αυτού, πάντες οι λαοί. Σήμερον της παγκοσμίου χαρά στα προήμια, σήμερον έπνευσαν άβρες σωτηρίας, προαγγελί, ή της φύσεως ημών, διαλύλεται στήρωσης, η γάρ στήρα μήτηρ δείκνυται, της παρθενευούσης μετά τόκον του κτίσαντος, εξής το αλότριον, οικιούται ο φύση Θεός, και της πλανητής η διασαρκός, σωτηρίαν απεργάζεται, Χριστός ο φιλάνθρωπος και λυτρωτής των ψυχών ημών. Ότι κρατώ έλεος αυτού εφήμας, η αλήθεια του κυριωμένη στον αιώνα. Σήμερον ισχυρόν Αττική Θεόπαιδα, την εκβάσον των γενναίων προεκλεχθήσαν, εις κατοίκησιν των Βασιλεί,
και κτίστη Χριστό τον Θεό, εις εκπλήρωση της Θείας οικονομίας, της ανεπλάσιμεν γηγενής και ανεκαινήσιμεν εκ της ώρας προς ζωή την αλήτων. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Νίκαια ειν και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Σήμερον ει της νοερής τρόνης, επαναπαυόμενος Θεός, χρόνων Άγιον επηγήσε αυτόν προητήμασεν, ως στερεώσασεν σοφία τους ουρανούς, ουρανών έψικον, εν φιλανθρωπία κατεκέβασεν, εξ ακάρπου γαρίζεις φυτών, ζωηφόρων, ευλάστησεν ημίν τη μητέρα αυτού, των θαυμασίων Θεός, και των ανελπίστων ελπίς, Κύριε δόξα Σοι. Σοφία όρθη, ως ηλάρων Αγίας δόξης, αθανάτου Πατρός, ουρανίου Αγίου μακαρός, Ιησού Χριστέ, ερχόντες επί την ηλίου δύση, ειδώντες πως εσπερινόν υμνούμεν Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα Θεόν, αξιώνσε εν πάση καιρής ημίστε, πονές εσύες, Υιέ Θεού, ζωήν οδηδού, ο κόσμος σε δοξάζει. εσφαίρος προκείμενον, Η βοήθεια μου παρά Κυρίου του πείσαντος των ουρανών και την γην. Η βοήθεια μου παρά Κυρίου του πείσαντος των ουρανών και την γην. Κύρα τους οφθαλμούς μου εις τα όρια, όταν ρίξει η βοήθειά μου. Η βοήθεια μου παρά Κυρίου του πείσαντος των ουρανών και την γην. Πληρώσουμε την δέησιν ημών των Κυρίων. Κύριε ελέησον, καταξίωσε Κύριε δίνεις τη τάξη μας και τη φυλακή ημάς. Ευλογητός Κύριος Θεός των Πατέρων ημών, και ανετό και δοξασμένο το όνομά Σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννη το Κύριε το ελαιός σας ημάς κατά απελπίσαμεν επισέ. Ευλογητός η Κύριε δαξόμη τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνετισόμη τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Άγια φωτισόμη τη σημασή Σου. Κύριε το ελαιός των αιώνων τα έργα το χειρός συμπαρίδης. Συ πρέπει είναι, συ πρέπει είναι. Συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Πνεύμα νίκη έχει της αιώνας των αιώνων. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ικάρητη. Αμήν. Την εσφαίραν πάσαν τελείαν γίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Άγγελον ειρήνης πίσαν οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Το Κύριε. υπόλοιπον χρόνο της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Στη ανάτα τέλη της ζωής ημών ανώδυνα ανεπέσχυνται ειρηνικά και καλήν απολογίαν, την εκ του βερού βήματος Χριστού ετισόμεθα. Παράσχου Παναγία Κύριε. Σεχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα και της παλάς σου. ημών τον Κύριο κλείνομεν. Συ Κύριε.
ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένων και δεδοξασμένων, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η παγκόσμιος χαρά εκ των δικαίων ανέτειλεν ημίν, εξ Ιωακήμ και της Άννης, η πανύμνητος Παρθένος, ή της διπερβολήν αγαθότητος, ναός Θεού έμψυχος γίνεται, και μόνη κατά αλήθειαν Θεοτόκος γνωρίζεται. Αυτής τες οικεσίες Χριστέ ο Θεός, το κόσμο την ειρήνη κατάπεμψον, και τες ψυχές ημών το μεγαέλεον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου δεόμεθά σε επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δαμασκηνού και πάση Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Δεόμεθα ελέησον. υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εντικόμικεν ορία ταύτη, των νωριτών επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών, προσκυνητών των Αγίων του Θεού εκκλησιών και των δούλων του Θεού, Ευλαμπίας, Νεκταρίου, Δημητρίου, Ανδρέου, Ελένης, Μαρίας, Γαβριήλ και πάντων των παρευρισκομένων εν τη ιερά ακολουθία ταύτη, υγεία, σωτηρίας υπέρ αυτών, υπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα και υπέρ του διαφυλαξίνε την Αγίαν Εκκλησίαν και κομιν ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν, από οργής λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μακέρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου, ευνηδίου θανάτου, υπέρ του ήλαιον ευμενή και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργή και νόσων, την καθημών κινουμένην και ρίσαστε ημάς, εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, και ελέησε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Δεόμεθα ελέησον. και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελέησε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Άκουσον ημών ο ελέησον. Θεός σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των πελάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν, και ήλαιος και νοημήν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς, ελεήμων χάρη και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπω μεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση, Και το πνεύμα και της βαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν. Κύριε. Δέσποτα πολυέλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας εις και το γενέσιον εορτάζομεν, τη αδυνάμει του τιμή και ζωοποιού σταυρού, προστασίες των τιμίων θείων δυνάμενων σωμάτων, οικεσίες του τιμίου ενδόξου, προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεπίμων Αποστόλων, των εναγίης πατέρων ημών και οικουμενικών μεγάλων διδασκάλων και ιεραρχών, Βασιλείου Μεγάλου Γρηγορείτου Θεολόγου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίλλου Ιωάννου του Ελεήμονος Πατριαρχών Αλεξανδρίας, των Αγίων Εδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Γεωργίου του Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρου του Τίνωνος και Θεοδόρου του Στελατιλάτου, των Αγίων Ιερομαρτύρων Χαραλάμπους και Ελευθερίου Μινάτου Θαυματουργού, των Αγίων Θεοφόρων Πατερονιμών Αντωνίου του Μεγάλου, Παϊσίου του Νέου του Αγιουρίτου, Πορφυρίου του Καυσοκαλυβίτου, Νεκταρίου Πενταπόλεως του Θαυματουργού, Παταπίου, των Αγίων Εωφανών Μαρτύρων, Ραφαήλ, Νικολάου, Ειρήνης, Ιωάννου του Ερημίτου και των 98 Θεοφόρων Πατερονιμών των Εντινής, ο Ταύτιας και Συλλαμψάντων, Γερασίμου και Ακακίου των νέων ασκητών, των Αγίων Αμαρτύρων Επισκόπων Κιδωνίας και Κισάμου, Καλλινίκου και Μελχισεδέκ, Γεωργίου του Διβόλη, Ιωάννου του Ξένου, Νικηφόρου του Λεπρού, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων σου των Αγίων, και τεβωμέν σε μόνε πολυέλε Κύριε, επάκουσον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου,
και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θεότο και Παρθένε χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου ευλογημένης σιεν γυναίξη και ευλογημένος ο καρπός της ηλίας σου. Ότι σωτήρα έτεκες των ψυχών ημών. Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ευλογήσας τους 5 άλπους εν διερήμο και εξ αυτών 5 κυρίους άντρας κορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους των σύτων, των ίνων και το έλεον και πλήθυνον αυτά εν τη κόμη και νορία ταύτη εις τους οίκους των προσφερόντων τα δωρata αυτά, εις τον κόσμο σου άπαντα και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πίστους δούλους σου αγίωσον, ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζων και τρέφων και πληθύνουν τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών και στην δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τους ιερτών και τα και πείνασαν, οι δεκτητούντες των Κύριων, που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι φτώχευσαν και πείνασαν, οι δεκτητούντες των Κύριων, που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι φτώχευσαν και πείνασαν, οι δεκτητούντες των Κύριων, που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Την αβολή στον πλούτο σου δέσποτα και το ρήμο και νύχια. Δεν κόβεται εκεί. Όχι μας ως κατά πρόσωπον πάντων των λαών, πως αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Αμήν. Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Πανθελέσον ημάς. Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Πανθελέσον ημάς. Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Πανθελέσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιός και Πνεύμα και νύχια και εις τον αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε Λάς αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρεσον σαν εμεσημήν. Άγιε πίστευτε και Υιας ευτασθενίας ημών. Ένι και στο όνομα του Αυτού, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα και νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών της ουρανής, αγιαστείς το όνομά σου, αρθράτιο βασιλεία σου, γέννης ελιμάς σου. Ως εν ουρανό και από της γης των άρτων ημών την πίεση σου. Δώσε εμείς σήμερα και άφησε τα βλήματα ημών, ως και εμείς αφήγαμε τις απλές ημών και εμείς ενέγγιση μας πειρασμών. Αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστεινε η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η γέννησή σου Θεότο και χαράν εμείνησε, πάση τη οικουμένη, εξού γαραν έτειλεν ο ήλιος της δικαιοσύνης. Χριστός ο Θεός ημών, και λύσας την κατάραν, έδωκεν την ευλογίαν, και καταργήσας τον θάνατον, εδωρήσατο ημίν ζωήν την αιώνιον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, γέννησή σου, ούτω και παρθένε, παρανεμήνηση πάση τη οικουμένη, εξού γαρανέτ εν ο ήλιος της δικαιοσύνης, Χριστός ο Θεός ημών, και λύσας την κατάραν, έδωκε την ευλογία, και καταργήσας τον θάνατον, εδωρήσατο ημίν ζωή την αιώνιον. και νίκαιοι σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η γέννησή σου Θεότο και χαράν εμείνησε, πάση τη οικουμένη,
εξούγαρ ανέτειλεν ο ήλιος της δικαιοσύνης, Χριστός ο Θεός ημών, και λύσας την κατάραν, έδωκε την ευλογίαν, και καταργήσας των θάνατων, εδωρήσατο ημίν, ζωήν την αιώνιον. Σοφία ανευλογητός Χριστός ο Θεός ημών πάντοτε ρήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα σε Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Απανόμου Αγίας Αυτομητρός, εις και το γενέσιον εορτάζομεν, θεία δυνάμει του τιμή και ζωοποιού σταυρού, προστασίες των τιμίων θείων δυνάμεων σωμάτων, ηγεσίες του τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ευδόξων και Πανεπίμων Αποστόλων, των Οσίων Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατέρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων σου των Αγίων, ελεείς και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Η ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Βοήθειά σας η Παναγία ευχαριστούμε. και σε όλο τον κόσμο. Να είστε καλά. Τώρα.